Λέω, δεν κατάλαβα. Θα λέμε σπίτι προφανώς να τα ανοίξουμε τα πράγματα που έχω πάρει. Γεια. Καταρχάς, έχω πει ότι θα δεν δείτε εδώ πέρα να δείξω πράγματα. Τότε δεν ήξερα ότι θα πάρω τόσο πολλά. Μόνο μια σακουλίτσα τέτοια. Κάτι καρτούλες θα δείξω που είμαστε μετά. Και θα πάρει και μια σακουλίτσα εδώ. Ήρθα εδώ να δείξω πράγματα. Είναι ένα ζαχαρωτό. Θα να δεις τώρα ένα πρόβλημα. Πού θα το βάλω αυτό. Όλο με κάπου εδώ πέρα στο background. Εδώ έχουμε μερικά χαρτιά περιτυλίγματος που έχουν σπάσει, έχουν χαλάσει την μεταφορά, δεν πειράζει. Πήρα μερικά γενικά γιατί έχω πάρει και μερικά δώρα εδώ πέρα, οπότε θα χρειαστεί. Αυτό έχει μια ξέστραγη γάντια, η οποία δεν καταλαβαίνω, είπε και ταξίσει τον πολύ φαντάζομαι και γράφει κανονικά έτσι. Να έχουμε και χαρτί για το κοιμάζι, γιατί εδώ πέρα είμαστε επαγγελματίες, ας γράψουμε τίποτα. Να, ωραίες οι μπουτζούρες. Κανονικά γράφει κάποιος σουβλάκι με κρίκλες. Μπορεί κάποιος να γράψει τη λέξη σουβλάκι με κρίκλες, αυτό εκεί. Εδώ έχουμε μια ξύστρα. Η οποία δεν τρεμπαίνει. Ναι. Βλέπετε τι ώρα μπορώ να ξύσω το μολύβι αυτή τη στιγμή. Είναι να φέρω ένα ψαλίδι, περιμένετε, ούτως ή ώρας θα χρειαστεί. Γιατί θέλει ψαλίδι, θα το έχω εδώ πέρα το ψαλίδι. Θα το κόψω λίγο παιδιά μου εδώ, δεν θέλω να ανησυχείτε. Δεν θέλω να έχω ξύσματα. Εδώ μεταξύ για να ξέρετε στο τέλος, θέλω να σας δείξω λίγο τι θα έχει συμβεί σε αυτό το δωμάτιο. Επειδή την προηγούμενη φορά μετά το τσάμποχολ απλά συγκύριζα. Δηλαδή είναι θέμα. Και τι ωραία, δεν έχω ούτε ρολόι εδώ μέσα στο σχολείο. Όχι, έχουμε περίμενα. Είναι 4:30. Ωραία. Ευελπιστώ στις 6 θα έχω τελειώσει. Εδώ είναι κάτι για δοκιμή. Βασικά θα το δοκιμάσουμε εδώ. Φαντάζομαι εδώ θα το δοκιμάσουμε. Τι μπαταρίες παίρνει αυτό, έχει καλώδιο. Δεν ξέρω παιδιά μου, εγώ εδώ. Θα το δοκιμάσω, περίμενε, θα το δείξω κιόλας. Θέλει μπαταριούλες. Θέλει μπαταριούλες. Τι μπαταριούλες θέλει. Θέλει πικρές μπαταριούλες. Ωραία που θα περάσουμε. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω και καταλαβαίνετε και σας φαντάζομαι, αυτό θα το δοκιμάσουμε σε κλιπάκι το οποίο θα τραβήξω μετά. Γιατί τώρα σιγά μπορώ να φέρω μπαταρίες. Δείτε λίγο, δείτε τώρα. Δηλαδή είναι πραγματικά από αυτή τη γωνία όμορφο. Γιατί όταν περάσετε, λοιπόν. Δεν έχω μικρές μπαταρίες. Εγώ πήγα στην τζάμπο και εγώ πρόβλημα ότι θα παίρνω μπαταρίες. Αλλά ρε παιδιά, εγώ πήρα τις μεγάλες. Δηλαδή, αυτές βρήκα, αυτές πήρα. Αλλά όχι, όχι, δεν το χαλάσω. Τι άλλο έχουμε, θα χρειάζεται δοκιμή. Ας τα πηγαίνουμε. Τσαλακώθηκε αυτό. Ωραφή. Πάπα, τι, κανείς δεν μας θέλει σήμερα. Φτιάξω λίγο, ρε. Φτιάξω λίγο στη διάβαρα. Πάμε να το ανοίξουμε. Πάρα πολύ ωραία. Τι μπαταρίες παίρνει. Δεν θα παρακαλώ sound effect αλληλούια άγγελος στο μοντάζ. Όχι, εντάξει. Δεν είχα όρεξη στο μοντάζ. Τώρα ο άγγελος θα κάνει μια κατάδυση σε σακούλα του τζάμπο. Μπας και βρει μπαταρίες. Ωραία, βρήκα μπαταρίες. Τέλεια, πόσες πήρα τώρα. Ένα χρυσό κρέα. Τρεις. Θα ξοδέψω τις τρεις μπαταρίες. Μετά δεν θα έχω να τις χρησιμοποιήσω. Δεν πειράζει. Ποιος νοιάζει. Δεν υπάρχει κανένα διακόπτη, παιδιά.
Περιμένω, θα σας το ξαναδείξω. Δείτε εδώ ένα δέντρο με μια φάτσα το οποίο γυρνάει. Το φοβάσαι αυτό ρε παιδί μου, δηλαδή γυρνάει λέει ναι ναι χορεύουμε και εγώ λέω κόπηρε κόπηρε. Αυτό εδώ είναι ένα πράγμα το οποίο ξέρουμε πως το λέτε. Τα! Ποιος είναι έτοιμος για πολύ λίγο κατασκευέ. Καλά είναι ότι βγάζει αέρα. Γενικά που γίνεται τα τραβέσικα τα μπαλόνια. Επανήλθα. Ένα μπαλόνι που μικραίνει. Άστο τα φέρνει. Αυτό εδώ έφτιαξα, παιδιά. Σα αρέσει, δεν με νοιάζει καθόλου. Έφερε να πω μπράβο. Είναι καλύτερο. Εδώ έχω βρει ένα πακέτο αλφαβές. Εδώ το ανοίγουμε και αυτό είναι. Τι θέλετε, σε κάνω την ποιότητα. Έχω μια χώρα σαν το προηγούμενο που είχα πάρει. Πραγματικά έχει τα ίδια εδώ πέρα. Τι έχει, 64 φύλλα, 2 θέματα, 4, γενικά είναι σαν το προηγούμενο που είχα πάρει απλά με άλλο σχέδιο απ' έξω. Ο Άγγελος είχε τη φαϊδή, δεν θα πάρει στυλό. Λοιπόν, βασικά εμένα με παλεύουν μόνο... Μου σπάει τα νεύρα αυτό! Λοιπόν, έχω... μ' αρέσουν μόνο αυτοί εδώ οι στυλοί, κάτσα με βαθώνται τέτοιοι. Ωραία, αυτοί εδώ οι στυλοί μ' αρέσουν που έχουν αυτές τις μπίτες μόνο. Τι πήρε ο Άγγελος πάλι. Λέω, πήρα ζάρια εγώ όπως παιδιά, δάτε, αυτές εδώ είναι. Μου αρέσει που έχω δώσει ραντεβού να παίξουμε με ένα φίλο μου, με ένα φίλο μου online και τον έχω στήσει 100 ώρες σε φάση. Με αυτό το χόλ που έμπλεξα, τι να κάνω. Δεν διάσει καθόλου. Καλύτερα... Από αυτά τους κουμπίες όλοι, εντάξει, δεν το κάνω αυτό. Καλύτερα να χώδες, κοίταξε. Κάτι δικό μου και εγώ μπίτσες είναι αυτές. Τις ανοίγουμε, δεν χρειαζόμαστε ψαλίδι έτσι γιατί το πόσο πρωί είμαι. Χωρίς ψαλίδι τις ανοίγω στις γόμες μου, όπα λάκια, λοιπόν. Αυτές τώρα δεν θα ρίξω χύμα, θα είναι ειδού. Απλά μέχρι και στο πάτωμα έχω πράγμα. Ναι, γενικά καταλαβαίνετε, είναι λίγο δύσκολο όταν τραβάς βίντεο να οργανώνεις.